Αρχίζει. Πώς το λένε, ομαδακοπολίτικα, αλλά... Εντάξει, δεν τους κάνεις έτσι, όχι ρε, έχασε ο Πάο. Τι να φτάνει. Λοιπόν, η μόνη ρίση είναι επέμβαση. Ναι, μην ανησυχείτε. Όχι, δεν είμαι ευθυνός. Τι μου, μην ανησυχείτε. Έχετε ξανακάνει επέμβαση ποτέ? Η πρώτη. Και εμένα. Καταπληκτικό. Πρέπει να ξαγνώσετε. Πώς θα γίνει. Όχι, δεν όχι, ελάτε από πίσω, από πίσω, ελάτε. Εντάξει, να συγγύσαι λίγο, να σου κάνω αναισθησία. Τώρα θα δεις το καλύτερο φάρμακο. Επέμβαση, ναι, πραγματικά. Ήρθε πελάτης. Μην ανησυχείς, μην ανησυχείς. Δεν θα μπορείς. Έχουμε τα φάρμακα για την αναισθησία. Τα καλύτερα. Τελευταία σωλίας. Ωραία. Καλά τελειώσαν τα φάρμακα. Βγάλε την κάρτα σου γρήγορα. Τι σου έχω πει. Μην ανησυχείς. Δεν πάρει μια βαθιά ανάσα. Τίποτα, γεια σου, καληνύχτα. Για τους αμελουργούς την βρήκα. Γιατρέ, συγγνώμη, αλλά λέμε ξύπνιος ακόμα. Τι ξύπνιο, φέρε το σφύρι το καλό. Όχι, μη. Την πέτρα γρήγορα. Ωρες, πώς είναι έτσι αυτός, τι να τον κάνω τώρα. Μάσκα. Μάσκα, ναι, γρήγορα. Μάσκα. Κάπου είχα τη μάσκα μου. Πού μου πήρα Πάνω σου, γιατρέ, πάνω σου. Α, πρόβλημα. Ξεχνιέμαι, παιδί μου, Αλτσχάιμερ. Κράτα λίγο σκιά. Γαντάκι, γιατρέ. Ναι, μάλιστα. Το μπορεί τα πράγματα. Καλά, σε πληρώνω κιόλας. Πρώτη φορά το κάνω. Δεν ξέρω τι του Εντάξει, άντε σε συγχωρώ για σήμερα μόνο. Και σήμερα πρώτη φορά το κάνεις. Το βιβλίο το έχουμε. Το έχουμε. Ωραία, εντάξει. Ένα ρε παιδί μου τώρα κουλιώστησε. Πες μου και σου δίνω. Φέρε τα ειδικά οπτικά γυαλιά που έχω φέρει από τη Γερμανία. Κάτσε να τον ακούσω. Μη είναι κρύο. Καλά, φοβερό, Και από κάτι γινότανε, δεν είναι δυνατόν. Μπράβο, φέρε. Αυτά βρήκα τώρα. Καταπληκτικά, δεν βλέπω τίποτα. Κάτι πρέπει να δούμε να το κόψουμε. Να το ανοίξουμε. Δεν φέρε αυτό το ειδικό μαχαίρι που έχω φέρει το... Α, το μικρό. Μπράβο, αυτό. Συζητήσουμε λίγο τώρα. Τι να συζητήσουμε. Το έχω κάνει χιλιάδες φορές στο πανεπιστήμιο. Στα ποδήλια. Ναι, σε πόδια. Εντάξει, τι σημαντική διαφορά έχει. Για το ρε πως είναι. Πιο μεγάλη γιατρέ. Όχι ρε παιδί μου, εντάξει, μην ανησυχείς. Έλα, κοίταξε να δεις τώρα. Μήπως πρέπει να το κόψει λίγο ψηλά. Όχι, εντάξει, έλα μου. Τι είπε, πού είπε ότι πονάει, στο λαιμό δεν είπε. Ναι, εκεί. Εκεί καλά είναι. Καλά είναι. Καλά είναι. Το ματερί μόνο λες εσύ. Δεν ξέρω, αντανακλαστικό. Προγονόμος είναι. Εσύ, κράτα τον ρε. Έλα ρε, τον έχω ρε. Ζητήσατε βοήθεια. Έλα παιδί μου. Μπράβο, ευχαριστούμε. Επιτέλους, γιατί αυτός δεν κάθεται με τίποτα. Για άνοιξε να δούμε τι έχει εδώ μέσα. Άμα θέλεις, ξαναξύπνα. Καλά σου παραμιλάς. Τι είναι αυτό εδώ. Χάος είναι. Χάρτη έχεις. Μόνο τις Κάτσε και μπράβο, ναι ρε. Αυτό εδώ νομίζω ότι είναι παιδικό. Μας εμποδίζει να πούμε. Έχω το κατάλληλο εργαλείο. Μπράβο, για φέρε αυτό το... Ναι, α, μπράβο. Ναι, αυτό μπράβο. Εδώ, κόψε. Αυτό, μπράβο. Άσε ρε γιατρέ. Άσε το καλό. Όχι το χέρι μου ρε.
καλό που μας έχει ξεσπίσει. Τώρα τελείωσε. Ωραία. Α, μπράβο. Αυτό ήθελα τόση ώρα. Μου έχεις φέρει κάτι πρωτόγωνα εργαλεία. Έχω φέρει τα καλύτερα εδώ πέρα. Πώς θα είναι κι αυτό. Ωραία, φίλε. Κάτσε λίγο. Λοιπόν, τώρα αυτό εδώ το κάτω το βλέπεις. Ναι. Τι είναι αυτό ο σωλήνας εδώ. Αυτό και έχουμε σωλήνα μέσα μας. Ναι, πρέπει να έχουμε. Κάτσε να δεις πώς μας το λένε στο πανεπιστήμιο. Από αρχίζει. Αποχέτευση. Όχι, από σου λέω. Καλά, ούτε το lower δεν έχεις πάρει. Εφημερίδες. Έντερο ρε, έντερο το θυμήθηκα. Καλά, μιλάμε πια μας στο πανεπιστήμιο. Δεν μπορώ να φανταστείς. Κάτσε ρε γιατρό, κάτσε. Εδώ έχει ένα μεγάλο σωλήνα και εδώ έχει ένα μικρό σωλήνα. Πιάσ' το μικρό πρώτα να το βγάλουμε σιγά σιγά. Να δούμε γιατί κάτι δεν μου αρέσει αυτό. Κάτσε, γιατί είναι μακρύς αυτός. Για βγάζε. Τράβα, τράβα. Έχει και κόντρα. Ωραία, τι γίνεται. Τι έχει αυτός μέσα ρε. Κι άλλο. Καλά ρε, πόσα έχει. Καλά, κοίτα να δεις. Μήπως ξύπνησε. Όχι, ας πω παλικάρι. Από το Πάσχα τι θα Όλο μας. Καλά, μιλάμε, έχω φτιάξει με αυτό το κορετσάκι το μερό. Τώρα τι κάνουν αυτά τα πράγματα μέσα. Δεν ξέρω τι Για κάνει. να μας μπερδεύουν εσάς τους γιατρούς. Πραγματικά, φέρε και το υπόλοιπο. Όχι, το άλλο το μεγάλο που βλέπω. Από τεράστιο. Καλά, το άλλο είναι, μιλάμε. Χαίρε βάθος της θεότητος. Ωρε φίλε, ωρε μάνικα. Εδώ κοίτα να δεις. Ωρε φίλε. Είναι, εντάξει, ήταν φως φανάρι ρε παιδί μου. Ο άνθρωπος έπασχε. Με τόσα πράγματα μέσα, πώς να μην μπορεί. Να το βγάλουμε τα εσωτερικά. Α, έχει και τέλος. Για να δούμε, καλά μιλάμε αυτό. Τι έχει φάει αυτός εδώ μέσα. Κάτσε να ανοιχτώ. Αυτή σαν είναι τι. Δεν ξέρω, για βγάλε. Όλο φαγιά έχει. Η χολή πρέπει να είναι. Όπα! Δεν είπα σου λέω τι να είναι. Νομίζω ότι ανάβει. Όχι πλέον. Να σου πω, τι να μπερδεύουμε. Πρέπει να είμαι γιατρός νοσοκόμος. Πέτα το, δεν το θέλω. Δεν σύγκρισε! Δώσ' το μια για καλά και για αγαπώ εσύ. Για να δούμε πόνο, τι έχει φάει. Καλά μιλάμε. Ό,τι να είναι έτρωγε, το έχεις ξαναδεί αυτό. Όχι, πρώτη φορά του. Καλά, τι πάνε και τρώνε, δεν μπορώ να καταλάβω ρε παιδί. Σίγουρα είναι μαδόφιλο. Ο Παδόπουλος σου είπα, ο Παδακοπολίτητα είναι οστεοκαψία καραπινάτη. Μας το έχω πει εγώ κύριο Παπαπλανά. Φαίνεται, είναι φως φανάρι. Καλά μιλάμε, Σαν να λέω το καφέ. αφού τα κατέβαζε αμάσιτα, κοίτα να δεις. Μα είναι δυνατόν. Άλλο εσύ. Πέτα τα αυτά, δεν μπορώ να τα βλέπω. Στα ίσως θα φύγασαι. Λοιπόν, παλικάρι ένα λίγο γιατί ξύπνησε. Όχι, βαρέ. Όχι, εντάξει. Γιατί δεν πάμε λίγο πιο ψηλά. Ναι, για δώσε, καρδιά να δω, για φέρε το κάτω το μαχαίρι. Δεν είσαι ξαναδεί. Ναι, όχι. Εγώ λέω να το κόψουμε καλύτερα. Ναι, μπράβο, εκεί. Α, μπράβο, γιατί έχει κάτι κόκκαλα εδώ πέρα και με κοντήσουν. Για δώσε. Από 2 λεπτά με φωνάξετε! Ναι, τώρα δώσε μια. Δώσε μια καλύτερη. Μπράβο, άντε. Άσαι το καλό αυτό με τα πόδια. Τρομάει και τα πόδια του. Ξέρεις, έχουν παλιά γλύπτης. Ναι, Θα το φτιάξω καλά αυτό. φοβερός. Γεια σας τώρα. Ρε φίλε Σούπα, μην το χαλάς εκεί ρε. Πώς θα τον κλείσω τώρα, κοίτα πώς τον έκανες. Κάτσε να δούμε την καρδιά. Τράβα λίγο από εδώ. Καρδιά, Ωραία. Καλό, κάτσε. Μια χαρά δεν έχει τίποτα, πάτε πάλι πίσω. Πιστεύω είναι καλός. Πρέπει να τον ράψω. Αυτό εδώ. Όχι λες. Όχι εντάξει. Αλήθεια σας λέω, μια χαρά θα πάει. Αυτό πολύ συχνά το βλέπουμε τελευταία εδώ. Γιατί Δεν ξέρω, τα παλικάρια σου δεν έχει συνέχεια. Δεν ξέρω να δεις. Το προηγούμενο που μου φέρες και μέσα το κομμωλί. Α, συγγνώμη και έλεγα, καλά ρε σου να προσέχεις τα εργαλεία. Κοίτα να δεις τι κάνει. Λοιπόν, αυτός είναι με επόμενα χρόνια. για πες. Μήπως πρέπει να το φτιάξουμε. Για δεις τι Άκουσε πονάει. και την καρδιά. Ρε φίλε, Έλα μαζί. στα νεφρά ρε φίλε, κοίτα να
Περάσει από το Περάσει το πέρα από εδώ γιατί. Αυτό είναι, πρέπει να το βάλουμε Να το κάνουμε στο μουσείο, μπράβο. Άντε φέρε να τον ενέσω. Νομίζω ότι είναι καλά τώρα. Φέρε να τον εράψω γιατί βαρέθηκα με την πάρτι του, δεν μπορώ άλλο. Έχω το καλύτερο. Μπράβο, λεπτό νήμα θέλω γιατί είναι έτσι. Μπράβο. Ξεκίνα εσύ. Πέρα. Μπράβο. Ωραία φίλε, μπράβο, δώσε. Έλα. Μπράβο, πάμε. Δώστε πάλι μία. Γιατρέ! Έλα, ναι. Έφερα το φίλο! Όχι ρε φίλε, θα το ζητήσω τώρα. Μην είσαι τέτοια τώρα, μου χαλάς τη δουλειά. Εσύ ελπίζω να ξυπνήσεις. Είναι μια χαρά τον ευλέπω, έχει πάρει και χρωματάκι καλό, μετά το καθαρίζω. Κάνε και τα άλλο γιατί παρέθηκα. Γιατρέ, όλα εγώ θα τα κάνω. Ναι ρε φίλε, εντάξει, δηλαδή σε πληρώνω και δεν θες να κάνεις και τίποτα, κάτσε να βλέπω καλά. Ωραία φίλε, δεν βλέπω τίποτα τώρα. Πάρ' το από εδώ. Κάτσε γιατί μπερδεύομαι. Όπα, θα ράψουμε και εσένα. Όπα, κάτσε. Μονός μπήκε θα βγει δίδυμος. Σου είπα φέρ' το χάρτη, δεν μ' ακούς καθόλου. Ναι, Εντάξει, αυτό είχε πει έτσι. η επιστήμη έκανε το καθήκον της. Λοιπόν, ξύπνα το τώρα. Δικευτήριο! Τίποτα, αυτός δεν καταλαβαίνει με τίποτα. Να φωνάξουμε τον κύριο που ήταν πριν εδώ. Μπράβο, φέρε πάλι την πέτρα. Όχι την πέτρα, Ο καλύτερος είναι. Λοιπόν, μην ανησυχείς. Αλήθεια. Δεν νιώθεις λίγο που ελαφρύς. Πανάλαφρος. Ναι, καλά. Πετάω. Να προσέξεις τι τρως άλλη φορά, ρε αδερφέ. Τι είναι αυτά. Γιατί το λες αυτό. Όχι τίποτα, κάνε δουλειά σου. Άντε, προχώρα, φύγε. Δώσα το Θεό Χριστός Ανέστη. Όχι, εντάξει, μια χαρά, εσύ τι θες καλά. Καλά, περίμενε. Πού τα βάλαμε τα δικά σου τα πράγματα. Περίμενε, μην φύγεις έτσι. Μάτια, χέρια. Λοιπόν, έλα πάρε αυτά. Έτσι και να προσέχεις, έτσι. Όχι, δεν θέλω, δεν είναι ανάγκη. Μπράβο. Έτσι.